Γεια σας. Είμαι ο Πράσινος Πόν. Και αυτό είναι το νέο μου κανάλι. Θα το φροντίσετε να κάνετε likes. Μπορεί να φύγεις. Ναι. Για το ακόμα εδώ, φύγε! Ναι, εντάξει, θα σοβαρευτούμε τώρα. Pon Bitches. Το πρόσωπό μου δεν θα το δείτε. Ή πιο πολύ ξέρετε ποιος είμαι. Και αν μου αποκαλύψετε θα σας κάψω το σπίτι και θα σας σπάσω τη ζωή. Οπότε, ναι, αρχίζω το βίντεο. Το κανάλι. Ναι. Πώς γίνεται stop? Δεν βλέπω και... Εκεί. Λίγο πιο κάτω. Α, αυτός είναι ο Πράσινος Πόν. Όχι, εγώ είμαι ο Πράσινος Πόν. Αυτός είναι ο Μουσάτος.